Είναι μια εμπειρία μοναδική για ολιγάριθμες ομάδες ατόμων. Εμείς δημιουργούμε για εσάς ξεχωριστά μενού, όπως barbecue menus, μενού για μπουφέδες, family style, ανάλογα με τις επιθυμίες σας και με την περίσταση. Αναλαμβάνουμε δείπνα όπως μια ξεχωριστή πρόταση γάμου, ένα bachelor party, έναν ιδιωτικό γάμο, ένα εταιρικό δείπνο, ένα προσωπικό δείπνο, τα γενέθλιά σας ή ακόμα και ένα δείπνο με φίλους. Κάθε εμπειρία είναι μοναδική και θα σας μείνει αξέχαστη. Εξυπηρετούμε τις περιοχές της Πελοποννήσου και σε όλη την Αττική, πάντα με διακριτικότητα και επαγγελματική προσέγγιση από το προσωπικό μας. Η μεταφορά των πρώτων υλών γίνεται με αυτοκίνητο βαν που πληρεί όλες τις απαραίτητες προδιαγραφές. Το όχημα είναι ελεγμένο από την υγειονομική υπηρεσία για την ασφάλεια και την μεταφορά των προϊόντων σας. Στόχος μας είναι η παροχή μιας ολοκληρωμένης και εξατομικευμένης εμπειρίας για να καλύψει τις γαστρονομικές σας ανάγκες, εξασφαλίζοντας άνεση, ποιότητα και απόλαυση καθ' όλη τη διάρκεια του δείπνου. Μαζί με την ομάδα μου αναλαμβάνουμε την αγορά της αρίστης ποιότητας πρώτων υλών, το μαγείρεμα και την προετοιμασία των πιάτων, το σερβίρισμα του μενού σας, αλλά και τις προτάσεις κρασιών, το πλύσιμο και τον καθαρισμό της κουζίνας σας. Εσείς απλά απολαμβάνετε την εμπειρία.